Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Μαζί και απόψε στην εκπομπή της τηλεόρασης του Capital Υγεία και Ζωή. Μια εκπομπή που είναι μαζί σας για 12 χρόνια τώρα, στην προσπάθεια να σας ενημερώνουμε για θέματα που αφορούν την υγεία μας, θέματα που αφορούν τον καθένα. Σε αυτές τις εκπομπές θα έχετε παρατηρήσει όλα αυτά τα χρόνια. Έμφαση δίνουμε όπου υπάρχει δυνατότητα πρόληψης, σίγουρα έγκαιρης διάγνωσης και αντιμετώπισης των διαφόρων προβλημάτων. Όλα αυτά φυσικά με τη βοήθεια πάντα εκλεκτών φιλοξενούμενων. Απόψε έχω τη χαρά να φιλοξενώ την Μαρία, την μεταξάτη ρευματολόγο μας. Μαρία, μου σε καλωσορίζω στην εκπομπή μας. Ρευματολόγος, τι άλλο θα πούμε, ρευματοειδής αρθρίτιδα. Μια σοβαρή, θα έλεγα, ασθένεια, η οποία ταλαιπωρεί αρκετό κόσμο και νιώθω ότι οι θεραπείες είναι δύσκολες και επίπονες, θα έλεγα. Όμως όλα αυτά θα τα δούμε στη συνέχεια. Αφού ξεκινήσουμε με την αγαπητή Μαρία εδώ, να δώσουμε πρώτα ένα ορισμό τι εννοούμε, να καταλάβει ο κόσμος απλά όσο γίνεται τι είναι η ρευματοειδής αρθρίτιδα. Χαίρομαι για την ερώτηση, γιατί όντως ο κόσμος έχει μια παρεξήγηση, ας το πούμε, τι σημαίνει αρθρίτιδα πρώτα απ' όλα. Και συνέχεια έρχονται στο γιατρό που λένε: γιατρέ, έχω αυτή την αρθρίτιδα, χωρίς να ξέρουν τι ακριβώς είναι. Όταν λέμε ρευματοειδής, εννοούμε ένα χρόνιο αυτοάνωσο νόσημα που εμπίπτει στις φλεγμονώδεις αρθρίτιδες. Δηλαδή, όχι οστεοαρθρίτιδα, όχι της εκφύλισης, δηλαδή αυτό που είναι της καταπώνησης των τραυματισμών ή της γύρανσης. Είναι αυτοάνωσο νόσημα. Και είναι χρόνιο. Να εξηγήσουμε τι εννοούμε αυτοάνωσο. Ναι. Αυτοάνωσο σημαίνει ότι το ανοσοποιητικό μας σύστημα, ακόμα μια ανάγνωστη λέξη, που είναι η άμυνα του σώματος μας, είναι αυτή που είναι υπεύθυνη για να μας κρατάει ιούς, που μας προστατεύει εναντίον ξένους παράγοντες όπως είναι η μικρόβια και με στόχο να απομακρύνουν αυτά όταν έρχονται εισβάλλουν στο σώμα μας. Για κάποιο λόγο, που δυστυχώς εδώ δεν γνωρίζουμε το αίτιο ακριβώς και γιατί, υπάρχουν πολλές θεωρίες, αυτή η άμυνα μας χάνει αυτή την ικανότητα να ξεχωρίσει τι είναι δικό του και τι δεν είναι δικό του, τι είναι ξένον, και κάνει επίθεση εναντίον του αυτού του. Άρα λέμε ότι αυτό είναι αυτοάνωσο. Τώρα, άρα δεν έχει σχέση με τα ρευματικά που λέμε, έτσι. Τα ρευματικά, ή με την αρθρίτιδα που λέμε. Με τα αρθριτικά που λέμε. Τα αρθριτικά που νοεί ο κόσμος, όχι, ναι. Τα αρθριτικά που νοεί ο κόσμος, λέει ότι τα αρθριτικά εννοεί συνήθως την καταπώνηση, τους τραυματισμούς. Και δεν ξέρει τι είναι η ρευματοειδής αρθρίτιδα. Ή μπορεί να νοεί ότι έχω από εκείνη τη ρευματοειδής, γιατρέ, και μου λένε και βλέπω ότι όχι, αυτή είναι άλλη αρθρίτιδα. Αυτή είναι άλλο είδος νόσημα. Άρα καμία σχέση. Μάλλον δεν είναι τα αρθριτικά. Δεν είναι τα αρθριτικά που νοεί ο κόσμος. Αυτό να τα πούμε. Ναι. Άρα αυτό είναι ένα πρόβλημα που δημιουργείται γιατί, χωρίς να έχουμε απόλυτη αιτία για να το αντιληφθούμε. Όχι, δυστυχώς δεν ξέρουμε. Ξέρουμε όμως ότι το ανοσοποιητικό, η άμυνα του οργανισμού για κάποιο λόγο αδυνατεί. Κάνει επίθεση εναντίον του εαυτού του. Και αντιδρά πλέον εναντίον του εαυτού η ίδια η άμυνα. Η ίδια άμυνα. Τώρα, έχουμε ηλικίες στις οποίες εμφανίζεται περισσότερο αυτό το πρόβλημα ή στους άντρες από τις γυναίκες έχουμε τέτοια διαφοροποίηση. Εντάξει, προσβάλλει και τα δύο φύλλα, και τους άντρες και τις γυναίκες, με μια ήπια ανυπεροχήνη ίσως στις γυναίκες, με μια αναλογία περίπου 3/1. Οι ηλικίες μπορεί να προσβάλλει τον καθένα. Αυτή είναι η σωστή απάντηση. Αλλά να πούμε ότι είναι πολύ σημαντικό συνήθως στην αναπαραγωγική ηλικία. Δηλαδή, μπορεί στη δεύτερη δεκαετία, την τρίτη δεκαετία, στα 20-30 του δηλαδή, υπάρχει λίγο πιο συχνό στην τέταρτη δεκαετία, που είναι στην απότερη αναπαραγωγική ηλικία, αλλά μπορεί σε οποιαδήποτε ηλικία. Ωραία. Να ρωτήσω πριν πάμε πώς μπορούμε να αντιληφθούμε αυτό το πρόβλημα. Υπάρχει οποιαδήποτε δυνατότητα πρόληψης? Η πρόληψη δυστυχώς δεν υπάρχει. Δηλαδή, αν είναι να συμβεί, θα συμβεί ίσως. Αλλά το πιο σημαντικό είναι εδώ να γνωρίζει ο κόσμος τι είναι, για να έρθει έγκαιρα. Αυτή είναι η πρόληψη. Να έρθει η έγκαιρη διάγνωση για την έγκαιρη θεραπεία, για να έχουμε καλύτερη έκβαση. Άρα, για να φύγει το πρώτο μήνυμα, δεν υπάρχει πρόληψη. Όμως, όσο γρηγορότερα γίνει αντιληπτό αυτό το πρόβλημα, τόσο πιο καλή θα είναι η αντιμετώπιση του. Σωστά. Αυτό είναι δεδομένο. Άρα εδώ, επειδή μας αρέσει, όπως είπα και στην αρχή, να ξεκινάμε με την πρόληψη, δεν υπάρχει πρόληψη μεν, αλλά η έγκαιρη διάγνωση μας δίνει μεγάλες δυνατότητες στην αντιμετώπιση. Ή μεγαλύτερες από ό,τι θα είχαμε αν το αφήναμε. Τώρα, να δούμε τα συμπτώματα τα οποία θα οδηγήσουν τον ασθενή στο γιατρό, ώστε να έχουμε έγκαιρη διάγνωση και αντιμετώπιση.
Εντάξει. Το κύριο γνώρισμα της ρευματοειδής αρθρίτιδας, το λέει και η λέξη ίδια, είναι η αρθρίτιδα, που στην ουσία είναι ο πόνος στην άρθρωση, σε κάποια άρθρωση. Συνήθως είναι στα δάχτυλα, στα χέρια, αλλά μπορεί να προσβάλλει οποιαδήποτε άρθρωση. Μπορεί να είναι στα πόδια, μπορεί να είναι στους αγκώνες, στους ώμους, αλλά κυρίως στα δάχτυλα των χεριών είναι η πάθηση αυτή. Φλεγμένη, που σημαίνει ότι θα έρθει με πόνο σε κάποια άρθρωση που είναι διόγκωση, άλκος, θερμότητα, είδημα, δισκαμψία, να μην μπορεί να λυγίσει τα χέρια του, να μην μπορεί να πιάσει κάποια πράγματα. Και μια πρωινή δισκαμψία, το αναφέρομαι. Δηλαδή, ξυπνάει το πρωί ο ασθενής και δεν μπορεί να σηκωθεί από το κρεβάτι του. Ή αν σηκώνεται, δεν έχει την ευληγησία, σέρνεται. Αυτό είναι. Αυτό συμβαίνει σε όλες τις αρθρώσεις ή σε μία ή δύο? Συνήθως είναι στις μικρές αρθρώσεις, αυτό που λέμε στις μικρές αρθρώσεις των χεριών, αλλά μπορεί να προσβάλλει οποιαδήποτε άρθρωση. Και συνυπάρχουν όλα τα συμπτώματα ή μπορεί να είναι μόνο η δισκαψία ή ο πόνος ή η διόγκωση ή το ίδιο? Συνήθως είναι όλα τα συμπτώματα. Δηλαδή θα υπάρχει πόνος και δισκαμψία μαζί ταυτόχρονα και η δυσχέρεια στην κίνηση. Ωραία. Άρα αυτά είναι τα πρώτα συμπτώματα. Ξεκινούν αμέσως, δηλαδή θα τα βρούμε μια καλή μέρα, θα ξυπνήσουμε και θα πονάμε παντού, ή περιοδικά θα ξεκινήσει σιγά-σιγά, θα νομίζουμε ότι είναι κάτι άλλο και στην πορεία θα μας προκύψει ρευματοειδή αρθρίτιδα? Έχει διάφορους τρόπους εκδήλωσης. Συνήθως είναι μια πιο έτσι σταδιακή εξέλιξη, δηλαδή ξυπνάνε μεν μια μέρα και αρχίζουν και νιώθουν τις αρθρώσεις τους, ότι κάτι δεν πάει καλά. Και αυτό συνήθως δυσχεραίνεται όμως, δηλαδή επιβαρύνεται μέρα με τη μέρα και τότε θα έρθει στον γιατρό. Αλλά υπάρχουν και περιπτώσεις που ότι μέσα σε μια νύχτα ήμουν καλά σήμερα, την επομένη ξύπνησα και δεν ήμουν καλά και με διωγγωμένο είναι άρθρωση. Συνήθως είναι το πρώτο, όμως λίγο σταδιακή εξέλιξη δηλαδή. Ωραία. Με αυτά τα συμπτώματα ο ασθενής πρέπει να επισκεφτεί τον γιατρό του για να αρχίσει η διερεύνηση του προβλήματος. Τι δεδομένα, τι κρατάμε στα χέρια? Ωραία. Να μην περάσουμε στο λάθος μήνυμα, επειδή συνήθως μπορεί μια άρθρωση να προσβληθεί από οτιδήποτε, κάποιον τραυματισμό, να σηκώσει κάποιο βάρος, λέμε. Αλλά δεν σημαίνει ότι σήμερα έχω κάποιο σύμπτωμα, τρέχω στον γιατρό. Μπορεί να δώσει κάποιον περιθώριο, 2-3 ημερών, να δεν περάσει και τότε μπορεί να πάει στον γιατρό. Από εκεί και πέρα, για τη διάγνωση για να γίνει, στηρίζουμε πάρα πολύ στην κλινική εικόνα. Σε αυτά που θα μας δείξει ο ασθενής, αυτά που θα δούμε και αυτά που θα μας πει. Δηλαδή, πώς εκδηλώθηκε, να ήταν σταδιακή, να υπήρχε διωγγωμένη άρθρωση, να ήταν μόνο μία άρθρωση, να ήταν πολλές αρθρώσεις. Μαζί με την κλινική εικόνα, να έχουμε και κάποιες εργαστηριακές εξετάσεις που μπορούν να μας βοηθήσουν και να επιβεβαιώσουν κάπως. Η κλινική εικόνα δηλαδή δεν είναι αρκετή για να μπει διάγνωση, οπότε έτσι? Πολλές φορές είναι αρκετή, η αλήθεια λέγεται. Αν τόσο, ας πούμε, έκδηλο το νόσημα και αν το έχει αφήσει, που συνήθως αυτό είναι το πρόβλημα, το αφήνει κάπως και έρχεται πλέον με μια εγκαταστημένη ρευματοειδής αρθρίτιδα. Περιγράψτε μου τι θα συμβεί αν το έχει αφήσει από τα αρχικά στάδια, για να καταλάβουμε. Αν το αφήσει, είναι μια πάθηση που προχωράει και καταστρέφει. Δηλαδή θα αρχίσουν οι παραμορφώσεις των αρθρώσεων και όταν υπάρχουν παραμόρφωση και αλλοιώσεις των αρθρώσεων και των οστών, αυτό ισούται με αναπηρία. Δηλαδή δεν θα μπορεί να χρησιμοποιήσει καθημερινά κάποιες ανάγκες του θεωρούνται δεδομένες σε κάποιον, ο ίδιος δεν θα μπορεί να κάνει, όπως να ντύνομαι, όπως να μπορώ να... Η παραμόρφωση πού οφείλεται? Διότι είπαμε, ας πούμε στα χέρια που είναι, είπαμε που υπάρχουν μικρές αρθρώσεις. Η παραμόρφωση αλλάζει η δομή του οστού. Αλλάζει η δομή του οστού, αλλάζει η αρχιτεκτονική του και μπορεί να υπάρχει και. Δεν είναι μόνο η φλεγμονή που εμποδίζει το δάχτυλο να κινηθεί. Όχι μόνο. Αλλάζει και η μορφή του αυτή οστού. Η φλεγμονή, όταν συνεχίζει και είναι παρατεταμένο και δεν το αντιμετωπίσουμε, αυτή η ίδια φλεγμονή θα αρχίσει να κάνει διαβρώσεις, έτσι τις λέμε, να διαβρώνεται το οστό και η άρθρωση. Και αυτό μετά σιγά σιγά παραμορφώνεται, θα αλλάξει η θέση του, θα αλλάξει η αρχιτεκτονική του και μπορεί να γίνει και εξάρθρωση πολλές φορές. Δηλαδή, βλέπουμε τα δάχτυλα να παίρνουν μια περίεργη θέση και να μην μπορεί να κάνει κάποιες απλές κινήσεις και συνήθως είναι στον ντύσιμο, στον αυτοεξυπηρέτηση. Αυτό πόσο καιρό κάνει από την εμφάνιση της νόσου μέχρι να φτάσουμε στα πολύ δύσκολα όπως τα περιγράφουμε τώρα? Μπορεί να αρχίσουν το νωρίτερο από 6 μήνες μέχρι και 2 χρόνια. Αν αφήσει κάποιος το νόσημα και δεν έρχεται έγκαιρα στον γιατρό. Άρα δεν είναι μεγάλο το διάστημα. Όχι. Άρα έχει σημασία η έγκαιρη διάγνωση. Διότι αν μου λέγατε τώρα ότι στα 15-20 χρόνια θα ήταν επιβραδυνόμενο το πρόβλημα, τότε θα το συζητούσαμε, αλλά με άλλο τρόπο. Όμως
η έγκαιρη διάγνωση εδώ είναι καθοριστική από ό,τι αντιλαμβάνομαι. Αν όντως τα 2 χρόνια θα φτάσουμε σε αυτά τα επίπεδα, αν δεν αντιμετωπιστεί. Αν δεν αντιμετωπιστεί, μπορεί να φτάσουμε σε εκείνα τα επίπεδα. Λοιπόν, πρώτη κίνηση είπαμε είναι η κλινική διάγνωση. Όμως αντιλαμβάνομαι, επειδή ίσως και οι θεραπείες περιλαμβάνουν σοβαρά φάρμακα, θα πρέπει να επιβεβαιώσουμε ακόμη πιο. Υπάρχουν κάποια κριτήρια διάγνωσης που μας βοηθάνε. Είναι και αρκετά πρόσφατα, από το 2010 έχουν ανανεωθεί με αυτό το στόχο και να πάρουμε τους ασθενείς που την πρώιμη ρευματοειδή αρθρίτιδα, όχι την εγκαταστημένη, είναι αυτή την έγκαιρη διάγνωση. Και υπάρχουν 4 θεματικές ενότητες που συμπεριλαμβάνονται οι αρθρώσεις, ποιες αρθρώσεις προσβάλλονται, κάποιες εργαστηριακές εξετάσεις, κατά πόσο υπάρχει φλεγμονίνη ή όχι, και κάποιες ειδικές εργαστηριακά αντισώματα, θα έλεγα, όπως είναι οι ρευματοειδείς παράγοντες και το αντι-CSP, κατά πόσο θετικά είναι ή όχι, και η διάρκεια των συμπτωμάτων. Όλα αυτά παίρνουν κάποια βαθμολογία, με maximum το 10. Αν ο ασθενής αθρίζεται έναν βαθμό πάνω από 6, θεωρείται ότι έχει ρευματοειδείς αρθρίτιδα. Άρα από 6 σε όλα. Όχι, σύνολο. Το άθροισμα, σύνολο. Το κάθε επίπεδο παίρνει κάποια βαθμολογία, 1 ή 2 τέλος πάντων, και μετά θα γίνει η άρθρωση στο τέλος. Και λέμε ότι αν πάνε μια βαθμολογία 6 συνολικά, με όλα αυτά μαζί, μπορεί να τεθεί η διάγνωση. Άρα υπάρχουν κάποια κριτήρια διάγνωσης που μας βοηθάνε. Κυρίως είναι κλινικά, δηλαδή είναι η διάρκεια των συμπτωμάτων, ποιες αρθρώσεις προσβάλλονται, και μετά έρχονται και οι εξετάσεις αίματος, εργαστηριακές εξετάσεις που μπορούν να μας βοηθήσουν. Κατά πόσο υπάρχει φλεγμονίνη ή όχι. Αυτό είναι το. Δεν έχει όμως μια εξέταση όπως λέμε καρκινικοί δείκτες. Υπάρχουν 2. Υπάρχουν τα αντισώματα, ένας είναι ρευματοειδής παράγοντας, που είναι αρκετά ειδικό, δηλαδή θα εμφανιστεί σε κάποιον ασθενή περίπου 60 μέχρι και 80% των περιπτώσεων που έχει ρευματοειδής και μας βοηθάει. Άρα είναι αρκετά κοντά στο αληθινό. Αληθινό, είναι μπράβο. Και υπάρχει ακόμα ένα που είναι η εργαστηριακή εξέλιξη της διάγνωσης ρευματοειδής αρθρίτιδα. Είναι το αντισώμα εναντίον της κυτριλιωμένης πρωτεΐνης, το αντι-CSP λέμε, που μπορεί να πιάσει το άλλο 30% των ασθενών που είναι αρνητική πιθανώς. Άρα, στο 2, εάν είναι και τα 2 αρνητικά, τότε μειώνονται, ναι. Σημαίνει ότι υπάρχει το πρόβλημα. Αυξάνονται οι πιθανότητες, μπορεί να αγγίξουν μέχρι και 90% πιθανότητα όντως να έχει ο ασθενής ρευματοειδής. Δεν υπάρχει, ξέρω εγώ, το MRI να δείξει ότι η παραμόρφωση είναι τέτοια για να μας καθοδηγήσει. Μπαίνει και αυτό σαν. Υπάρχουν και οι ακτινολογικές εξετάσεις που μπορούν να κάνουν. Η απλή ακτινογραφία, που συνήθως στην εγκατεστημένη ρευματοειδής θα δείξει κάποιες είδεις παραμορφώσεις, κάποιες διαβρώσεις που είναι τυπικές για τη ρευματοειδής. Τώρα, στα πλαίσια της έγκαιρης διάγνωσης και πιθανώς και πρόληψης, όπως είπατε και πριν, υπάρχει η μαγνητική και ο υπέρηχος, που μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να βρούμε κάποιες αλλαγές που πιθανώς να μην φαίνονται στην ακτινογραφία ακόμα. Αλλά εντάξει, υπάρχει έναν κόστος στη μαγνητική, θα λέγεται. Στοιχίζουν αυτές οι εξετάσεις πάρα πολύ, εντάξει, δεν είναι απλές εξετάσεις, δεν στοιχίζουν όπως μια απλή γενική αίματος, υπάρχει έναν κόστος, αλλά είναι αναγκαίο να γίνει. Άρα αυτό θα πρέπει να συνυπολογιστεί και το κόστος, στο κατά πόσο θα πάμε στη πλήρη διάγνωση με ακόμη και το τελευταίο λεπτομέρεια. Ωραία. Αν παρόλα αυτά, με όλα αυτά, κρίνουμε ότι υπάρχει το πρόβλημα και πρέπει να το αντιμετωπίσουμε. Να δούμε τα πρώτα βήματα, τα οποία σιγά σιγά θα πρέπει να αρχίσουμε να μπαίνει ο ασθενής. Ναι. Η αντιμετώπιση είναι πολύπλευρη, η αλήθεια λέγεται. Δηλαδή, πέρα να υπάρχει φαρμακευτική αντιμετώπιση, και να το πούμε, να το τονίσουμε, στο σημείο ότι δεν θα πούμε ότι θεραπεύεται, δεν φεύγει αυτό, γι' αυτό λέμε ότι χρόνιο, αλλά αντιμετωπίζεται έτσι ώστε να μην υπάρχουν αυτές οι εξάρσεις και εφές που χαρακτηρίζεται από την αυτή. Δηλαδή, μια μέρα είμαι καλά, την άλλη δεν είμαι, και μπορεί να κοιμηθεί το νόσημα αρκετά, να μην μας ενοχλήσει καθόλου και να μην ενοχλεί τους ασθενείς και να τους ταλαιπωρήσει στην καθημερινότητά τους. Ναι. Αυτό, όταν λέμε βασικά να υπάρχουν πάνω και κάτω, όπως το λέμε. Υπάρχει πάνω και κάτω. Τα κάτω είναι αρκετά στην πορεία του χρόνου μεγάλα. Μπορεί να καταστήλουμε το νόσημα αρκετά πλέον. Υπάρχουν οι συμβατικές θεραπείες που υπήρχαν εδώ και αρκετά χρόνια, που είναι τα τροποποιητικά της νόσου φάρμακα, όπως είναι η μεθοτρεξάτη, η σαλπουερίνη, τώρα λέω εντάξει, διάφορα φάρμακα. Ας τα πούμε, δεν μας χαλά να καταλάβουμε τι ακριβώς είναι, ιδιαίτερα αυτοί οι οποίοι έχουν το πρόβλημα. Η οποία είναι ανοσοκατασταλτικά φάρμακα. Πάμε πίσω στο αυτοάνωσο που είπαμε πριν και το ανοσοποιητικό σύστημα που έχει να κάνει με την άμυνα του σώματος. Και έρχεται η θεραπεία και προσπαθούμε λίγο να μειώσουμε αυτή την άμυνα, να μην είναι τόσο ενεργοποιημένο και να κάνει επίθεση ανεξέλεκτα στο σώμα.
να πάρουμε αυτά τα φάρμακα τα οποία είναι τα παραδοσιακά, θα έλεγα, τα οποία χρησιμοποιούνται έτσι. Αυτά τα φάρμακα θα μας προβληματίσει η χρήση τους. Γιατί είτε έχουν κάποιες παρενέργειες, είτε η υπερβολική χρήση μπορεί να μας δημιουργήσει άλλα προβλήματα. Και εδώ θα βάλουμε και το ερώτημα κατά πόσον αυτή η ασθένεια μπορεί να προσομοιάζει με κάτι άλλο και να υπάρχει μπέρδεμα στο πώς το αντιμετωπίζουν. Αυτό έτσι να το ανοίξουμε λίγο το κεφάλι. Υπάρχει. Δηλαδή υπάρχουν πολλών ειδών αθρίτιδων και μπορούν να μιμούνται την ρευματοειδής. Κυρίως πρώτα απ' όλα θα έλεγα υπάρχουν οι ιογενείς αθρίτιδες. Ας τις περιγράψουμε για να καταλάβουμε τι εννοούμε. Ότι υπάρχουν και συγκεκριμένοι ιοί, όπως είναι παρβοϊός τώρα, ο ιός της υπατήτηδας, που μπορεί να εκδηλώσει αθρίτιδα ακριβώς όπως είναι ρευματοειδής. Η αιτία είναι όμως άλλη. Είναι ιός και όχι αυτοάνωσο. Όχι αυτοάνωσο. Είναι ο ίδιος ιός που μπορεί να προκαλέσει την αθρίτιδα και να έχει και διάρκεια μέχρι και έναν μήνα. Αλλά γι' αυτό λέμε πολλές φορές να έχουν διάρκεια κάποιων συμπτωμάτων πάνω από 6 εβδομάδες για να είμαστε λίγο πιο σίγουροι. Ας δώσουμε όμως σε αυτήν την περίπτωση που είναι από ιό το πρόβλημα, πώς αντιμετωπίζετε? Οι πιο πολλοί αυτοϊούνται, δηλαδή φεύγει από μόνο του και χρειάζεται μόνο μια συντηρητική αντιμετώπιση. Για τον πόνο, για τη φλεγμονή. Για τον πόνο, για τη φλεγμονή, κάποιο αντιφλεγμονώδη, ξεκούραση. Δεν ανησυχεί. Δεν ανησυχεί, ιδιαίτερα επειδή δεν έχουμε κάποιες επιπλοκές εκεί. Ούτε η φαρμακευτική αγωγή είναι ιδιαίτερη ανησυχητική. Άρα... Θα μπορούσε όμως μια ιογενής αρθρίτιδα, αν την πούμε έτσι, να εξελιχθεί ή να είναι αιτία αύριο μιας ρευματοειδούς αρθρίτιδας, να είναι ένα καμπανάκι ή δεν έχει καμία σχέση? Εντάξει, ενοχοποιούνται κάποιοι ιοί που μπορεί να είναι κλητικός παράγοντας για να ξυπνήσει κάποια ρευματοειδής. Οι περισσότεροι όμως που θα έλεγα όχι. Δηλαδή η συγκεκριμένη αυτή η παραγωγή της υπατήτηδας δεν θα προκαλέσουν μια ρευματοειδή. Υπάρχουν κάποια άλλοι ιοί που παίρνουμε στον οργανισμό και μπορεί να ξυπνήσουν αυτό το νόσημα όντως. Υπάρχει μια παρακολούθηση, θα λέγεται. Ειδικά όταν βλέπουμε ότι υπάρχει ένας ιός, έρχονται συμπτώματα και δεν φεύγει έγκαιρα. Δηλαδή παρατραβάει λίγο, πάει πέραν του μηνός ή μπορεί να πάει μέχρι και 6 μήνες κάποιος ιός, ας το πούμε, και λέμε ότι αυτή είναι η αντιδραστική αθρίτιδα, εμπίπτει σε κάποια άλλη φλεγμονώδη αθρίτιδα και δίνουμε την περίοδο του χάριτος εκεί, ότι θα το παρακολουθούμε, δίνουμε απλά φάρμακα ή μπορεί και κορτιζόνη σε αυτές τις περιπτώσεις και βλέπουμε. Αν δεν αποχωρήσει τα συμπτώματα, πλέον μπαίνουμε σε κάποια άλλη κατηγορία. Άρα, εδώ είπαμε ότι η ιογενής στο μήνα λογικά πρέπει να φύγει. Αν δούμε ότι το παρατραβάει, μπορεί να δοθεί μια περίοδος χάριτος 6 μήνες που θα είναι αυτή η αντιδραστική, που είναι μια άλλη μεν κατηγορία. Αυτή ενοχοποιείται για ενδεχόμενη μετατροπή σε ρευματοειδή αρθρίτιδα. Είναι μια άλλη φλεγμονώδη αθρίτιδα, εγώ θα έλεγα. Δεν είναι ακριβώς ίδια όπως η ρευματοειδής. Δεν είναι ίδια, όμως και στις δύο περιπτώσεις που μοιάζουν, είτε είναι ιογενής είτε είναι αντιδραστική, καλό θα είναι να μπει στο μυαλό και του ασθενούς και του γιατρού ότι φυλάμε τα ρούχα μας, παρακολουθούμε μήπως μας προκύψει ή εξελιχθεί ή έρθει και δεν ξέρουμε αν είναι καν εξέλιξη. Και αυτό θα φανεί, φαντάζομαι, στο εξάμηνο, αν συνεχίσει. Σημαίνει ότι κάτι πιο σοβαρό μπορεί να συμβαίνει. Υπάρχουν άλλα νοσήματα, πριν πάμε στις θεραπείες, που το συνδέω, γιατί αν είναι κάποιος να ξεκινήσει με τα φάρμακα για τη ρευματοειδή αρθρίτιδα άδικα, καλό θα είναι να ξεκαθαρίσουμε ότι δεν υπάρχει κάποια άλλη ασθένεια που να προσομοιάσει. Θα έλεγα ότι κυρίως είναι οι λοιμώξεις που μπορεί να μιμούνται την αρθρίτιδα, όπως τους ιούς που είχα πει και πριν. Οι άλλα νοσήματα που μπορεί να μιμούνται εμπίπτουν πάλι στις φλεγμονώδεις αρθρίτιδες, που πάλι τίθεται το θέμα της θεραπείας. Άρα δεν είναι θέμα ότι θα πάρουμε κατά λάθος εκεί μια αναγωγή ή δεν θα έπρεπε, επειδή πάλι μιλάμε για μια φλεγμονώδης αρθρίτιδα. Δηλαδή, παράδειγμα είναι ψωριασική αρθρίτιδα, που επίσης φλεγμονώδης αρθρίτιδα συνδυάζεται με την ψωρίαση του δέρματος και μπορεί να έχει πανομοιότυπη εκδήλωση όπως την ρευματοειδή, δηλαδή συμμετρική αθρίτιδα των χεριών και ποδιών. Να είναι η ψωρίαση το πρόβλημα ή μια εκδήλωση του προβλήματος, η οποία παράλληλα, πέραν από αυτό που θα δούμε στο δέρμα, κάνει πρόβλημα και στις αρθρώσεις. Αλλά έχει και επιπλέον και την ψωρίαση. Επιπλέον και την ψωρίαση. Και το πρόβλημα με την ψωρίαση είναι πολλές φορές μπορεί να έχει μία φορά μια εκδήλωση της ψωρίασης, να έχει φύγει το δερματικό, αλλά και μετά από κάποια χρόνια να εκδηλωθεί η αθρίτιδα και να μας συγχύσει λίγο. Άρα και εδώ πάλι θα πρέπει να έχει την έγνοια και ο ασθενής και ο γιατρός ότι μπορεί να είναι η ψωρίαση το πρώτο πρόβλημα που βλέπουμε. Όμως
ας έχουμε την έννοια για να έχουμε και εδώ έγκαιρη αντιμετώπιση στη ρευματοειδή. Υπάρχει κάτι άλλο πριν πάμε στο διάλειμμα για να αφήσουμε τις θεραπείες στην πορεία που μπορούμε να κάνουμε, που μπορούμε να μοιάζει και θα πρέπει να το, όπως ξεκαθαρίσαμε τα άλλα 3 νοσήματα τώρα. Όχι, νομίζω αυτά είναι τα βασικά. Ναι, και να υπενθυμίσουμε ότι δεν είναι τα αρθριτικά που μπορεί να μοιάζουν στους πόνους, στο πρίξιμο πολλές φορές. Όχι τα αρθριτικά της γιαγιάς μου και του παππού μου που οι περισσότεροι νομίζουν ότι είναι η αρθρίτιδα και θα νομίζουν ότι δεν αποκλείεται να έχω εγώ επειδή εγώ είμαι μικρή ή εγώ είμαι μικρός, είμαι νέος. Ακριβώς αντίθετα. Είναι ακριβώς στους νέους, αυτά που μοιάζουν με ασθένειες των ηλικιωμένων, υπάρχει μεγάλη πιθανό να είναι ρευματοειδή αρθρίτιδα και όχι αρθριτικά. Διότι τα αρθριτικά σίγουρα είναι μιας μεγαλύτερης ηλικίας ασθένεια, έτσι, αν τα είπαμε καλά. Λοιπόν, να πάμε στο διαφημιστικό μας διάλειμμα. Να πούμε ότι μετά το διάλειμμα θα δεχτούμε και τα δικά σας ερωτήματα στο τηλέφωνο της εκπομπής που είναι το 25-245-111. Η Μαρία Μεταξάρη με τον λόγο μας θα απαντήσει δικά σας ερωτήματα. Μείνετε μαζί μας, σε πολύ λίγο επιστρέφουμε τη συνέχεια και αυτής της εκπομπής. Επιστρέφουμε στη συνέχεια της εκπομπής μας για απόψε. Θέμα μας η ρευματοειδής αρθρίτιδα. Φιλοξενούμενη η Δ. Μαρία Μεταξά, η ρευματολόγος μας, με την οποία έχουμε αναλύσει μέχρι τώρα τι είναι αυτή η ασθένεια, ποια είναι τα συμπτώματά της. Δόθηκε ιδιαίτερη έμφαση στο ότι έχει τεράστια σημασία, εφόσον δεν υπάρχει πρόληψη, η έγκαιρη διάγνωση. Είπαμε τους τρόπους με τους οποίους γίνεται η διάγνωση. Πριν πάμε, έχουμε 2 ερωτήματα τα οποία έχουν έρθει στο κέντρο από τους τηλεθεατές μας. Μπορείτε και εσείς στο 25-245-111 να υποβάλλετε δικά σας ερωτήματα. Αν η ρευματοειδής αρθρίτιδα μπορεί να προκύψει και στα γόνατα. Είχαμε πει ότι κυρίως είναι εκεί που οι αρθρώσεις είναι πολύ μικρές. Ρωτούν ειδικά για τα γόνατα, το πρώτο ερώτημα να το απαντήσουμε. Μπορεί να προσβάλλει οποιαδήποτε άρθρωση και μέσα σε αυτά είναι και τα γόνατα και οι μεγάλες. Δηλαδή, όχι μόνο και τα γόνατα, και οι αγκώνες, υποδεικνυμικές, οι ώμοι. Μπορεί. Αν όντως έχει η ασθενή στο σπάνιο κάποια συμπτώματα, θα ήταν καλά να το κοιτάξει, να πάει να το δει με τον γιατρό της. Όμως, είναι πολύ μεγαλύτερα τα ποσοστά στις μικροαρθρώσεις. Μεγαλύτερα ποσοστά στις μικρές αρθρώσεις. Συνήθως βλέπουμε στις μεγάλες αρθρώσεις όταν είναι πολύ παρατεταμένη είναι η ασθένεια ή όταν υπάρχουν κάποιοι επιβαρυντικοί παράγοντες της ρευματοειδής αρθρίτιδας. Ένα από αυτούς είναι η χρονιότητα βέβαια ή κάποια αντισώματα που είναι θετικά που είχαμε πει και πριν. Ξέρουμε ότι μπορεί να προσβάλλουν άλλες αρθρώσεις. Θα λέγω ότι υπάρχει μια λογική. Μπορεί και να υπάρχει το πρόβλημα και στο γόνατο, αλλά να μην εκδηλωθεί στην έκταση που είναι στο μικρό, στη μικρή άρθρωση, όπου μπορούμε να δούμε και παραμόρφωση του οστού. Είναι πιο λογικό και εύκολο να παραμορφωθεί ένα μικρό οστούν παρά το γόνατο που είναι πολύ πιο μεγάλο. Λέω τώρα μια δική μου έτσι πρώτη αντίληψη. Μπορεί, έρχονται πολύ πιο πρώιμα στο πούμε, η οστεοαρθρίτιδα μετά. Όταν λέμε παραμόρφωση στην ουσία είναι οστεοαρθρίτιδα. Δηλαδή ότι παραμορφώνεται η άρθρωση και φτάνει στο σημείο της αναπηρίας και το γόνατο το ίδιο. Απλώς με το γόνατο μπορεί κάποιοι να το δικαιολογήσουν πολύ πιο εύκολα παρά το δάχτυλο. Να πούν ότι εντάξει, ναι, με τη ηλικία ή πόνεσα ή φούσκωσε επειδή είχα αρθροστασία ή είχα σήκωσε κάποιο βάρος. Αλλά και τα γόνατα μπορούν να προσβληθούν όπως και στις μικρές αρθρώσεις, μπορούν και αυτοί να παραμορφώνονται και να φτάσουν μέχρι και το χειρουργείο και αντικατάσταση γονάτων. Δεύτερο ερώτημα ήταν αν υπάρχει κληρονομικότητα, δηλαδή μια οικογένεια τώρα που μας βλέπει και υπάρχει στον πατέρα, στη μητέρα ή στη γιαγιά, στον παππού. Ναι. Έχει περισσότερη πιθανότητα το εγγόνι ή το παιδί να έχει ρευματοειδή αρθρίτιδα. Δεν είναι ασθένεια που μεταδίδεται, δεν είναι κληρονομικό. Αλλά υπάρχει μια κληρονομική προδιάθεση, λέμε. Δηλαδή, όντως θα υπάρχει πιθανώς μια αυξημένη πιθανότητα, αν κάποιος γονιός έχει, ότι τα παιδιά του ή τα εγγόνια τέλος πάντων να εμφανιστεί, αν όχι το ίδιο, κάποιο άλλο αυτοάνωσο νόσημα. Δεν σημαίνει ότι πρέπει να χώνονται και να πανικοβάλλονται, ότι Παναγιά μου η μαμά έχει, θα το μεταφέρω στην κόρη μου, στον γιο μου. Απλώς θα το έχουν υπόψη τους, αυτό λέω, και να το ξέρουν τα παιδιά ότι η μαμά έχει το νόσημα. Δεν είναι κληρονομικό, αλλά υπάρχει μια προδιάθεση. Ναι. Να πούμε εδώ ότι πρέπει να κάνει κάτι κάποιο παιδί το οποίο έχει ο γονιός του ή ο παππούς του αυτή την ασθένεια. Είπαμε ότι η πρόληψη δεν μπορεί να υπάρξει. Θα πρέπει να ξεκινήσει
να πάει στο γιατρό για διάγνωση χωρίς κανένα σύμπτωμα? Όχι. Δεν έχουμε αυτό. Είναι αυτό που λέμε ότι δεν θέλω να πανικοβάλλω με τον κόσμο. Ότι η Παναγιά μου, η μαμά μου, ο παπάς μου, κάποιο άλλο έχει, πρέπει να πάω οπωσδήποτε να έχω και εγώ και να στηρώνονται σε εξετάσεις. Είναι και έναν άλλο λάθος. Επειδή γι' αυτό επέμενα και από πριν ότι είναι η κλινική εικόνα. Ναι, απέφυγε στις εξαίρεσεις, παρόλο που είπαμε και ότι στοιχίζουν κιόλας. Στοιχίζουν, ναι, και ίσως να είναι και υπερβολή με την έννοια ότι η κλινική εξέταση σε μεγάλο βαθμό μαζί με κάποια άλλα δεδομένα, χωρίς και την ακριβή ανάλυση, να δώσει τα δεδομένα. Ναι, πράγματι, μπορεί να μην χρειάζεται καν. Ή το γεγονός ότι υπάρχουν φορές που μπορεί να είναι και θετικά αυτά τα αντισώματα. Δεν σημαίνει ότι υπάρχει το νόσημα. Είναι ένα αντίσωμα που είναι φυσιολογικό να υπάρχει κάποιος, υπάρχει αυτοανοσία, λέμε, αλλά δεν υπάρχει το νόσημα. Απλώς θα το έχει υπόψη του εκείνο το παιδί ή οποιοδήποτε που είναι μες στην οικογένεια. Και ας πούμε ότι δεν θα τρέξει χωρίς σύμπτωμα, όχι, αλλά να είναι πιο ευαίσθητο στο αρχικό σύμπτωμα να τρέξει. Αυτό είναι το να σημαντικό. πούμε εδώ είναι το κλειδί. Αυτό είναι το κλειδί. Ότι να ξέρει ότι με το που εμφανίζομαι κάποια συμπτώματα, ότι πρέπει να πάω να δω τον ρευματολόγο. Να πούμε ότι γενικότερα τα αυτοάνωσα νοσήματα μπορεί να είναι και ύπουλα. Δηλαδή, πέραν από τις αρθρώσεις, υπάρχουν και έξω αθρικές εκδηλώσεις. Ας πούμε αυτές, δεν τις είπαμε πριν, αν θέλουμε τώρα. Που μπορεί να είναι πολύ γενικευμένα. Δηλαδή, μια γενικευμένη κακοχία και κόπωση. Να σέρνονται, να μην νιώθουν καλά. Δηλαδή, δεν μπορώ να ξυπνήσω το πρωί. Δεν μπορώ να κάνω τις δουλειές που έκανα πριν. Ή κουράζομαι πάρα πολύ εύκολα. Μπορεί να κάνουν και πυρετό χωρίς λόγο, χωρίς να είναι άρρωστο, χωρίς ίωση και να απλώς να έχουν πυρετό. Υπάρχει η ανεμία. Η ανεμία της χρονίας νόσου, έτσι την ονομάζουμε. Δεν είναι καμία σχέση με το σίδερο ή κάποια άλλη έλλειψη βιταμίνης ή κάτι τέτοιο. Καθαρά σχετίζεται με το νόσημα αυτό και όσο υπάρχει φλεγμονή, θα υπάρχει και αυτή η ανεμία. Και είναι και συστηματικά νοσήματα. Δηλαδή, μπορεί να προσβάλλουν οποιοδήποτε σύστημα. Πέρα από τις αρθρώσεις υπάρχουν και τα όργανα. Δηλαδή, τα μάτια. Συνήθως, καμιά φορά είναι και το πρώτο σύμπτωμα που ο αφθαλμίατος θα παραπέμψει σε εμάς. Τι μπορεί να πάθουν τα μάτια που να έχει σχέση με λέγονται φλεγμονές σε κάποιες χιτώνες του ματιού, όπως είναι σκληρίτιδα ή ροδοκυκλίτιδα, και εμφανίζεται με κάποιον πόνο, θόλωση της όρασης και κόκκινο μάτι. Θα πάει στον οφθαλμίατο, θα το διαγνώσει αυτό και συνήθως εκεί θα ρωτάνε πονάς στις αρθρώσεις και θα πούν ναι, και θα φωνάξουν τον ρευματολόγο για να το επιβεβαιώσει αν όντως υπάρχει. Υπάρχουν και άλλες εκδηλώσεις δερματικές, όπως εξανθήματα. Είναι οι εκδηλώσεις αυτές που μπορεί οποιοδήποτε μπορεί να ψηφίσει και να πει εντάξει, είναι μια αλλεργία, κάτι έφαγα, κάπου πήγα, είναι ο ήλιος, έγκαυμα, και να τις αγνοήσει και να μην ψάξει έγκαιρα τον γιατρό. Τώρα, φυσικά όλα αυτές μπορεί να συμβεί στον οποιοδήποτε, η κακουχία ή η κούραση του πρωινού ή. Παρατεταμένο. Δηλαδή, μια-δύο μέρες συμβαίνει και σε μένα και σε σένα, ότι σήμερα ξύπνησα, δεν είμαι καλά, είμαι λίγο down που λέμε. Αλλά είναι παρατεταμένο και συνεχώς. Συνεχίζει αυτό για μια-δύο-τρεις εβδομάδες. Θα πρέπει να το ψάξει οπωσδήποτε. Και εκεί ίσως θα πάει όντως στον γιατρό, αλλά και ο συνάδελφος πρέπει να είναι αποψιασμένος ότι πέραν από τις απλές ή τα πιο συνηθισμένα αίτια, όπως είναι μια ανεμία που μπορεί να φέρει την κόπωση, υπάρχουν και κάποιες τραυματικές παθήσεις που μπορεί να φέρουν το σύμπτωμα. Μπορεί να έχει μόνο αυτά τα συμπτώματα και καθόλου από τα άλλα. Μπορεί στην αρχή να έχει μόνο αυτά, αλλά συνήθως θα εξελιχθεί, θα εμφανιστεί μια αναθρίτιδα, κάποιο εξάνθημα ή κάτι άλλο. Συνήθως είναι η αθρίτιδα. Λοιπόν, πριν πάμε εντελώς να δούμε τη θεραπεία, υπάρχουν άλλες ασθένειες που μπορεί να προκύψουν μαζί, αυτό που λέμε συνοσηρότητα με άλλες ασθένειες, με τη ρευματοειδή αρθρίτιδα. Να πούμε ότι πρώτα απ' όλα ότι τα αυτοάνωσα γενικότερα μπορεί να αλληλοκαλύπτονται, δηλαδή μπορεί να συνυπάρχουν έναν ή δύο αυτοάνωσα νοσήματα και μπορεί να περιπλέκουν λίγο την εικόνα, δηλαδή να υπάρχει μια ρευματοειδής και να υπάρχει και κάποια στοιχεία από κάποιον άλλο αυτοάνωσα, όπως είναι συστηματικός ερυθεματώδης λύκος, που έχει άλλη συμπτωματολογία, αλλά και αυτή έχει αθρίτιδα. Πέρα από τα αυτοάνωσα υπάρχουν και οι αθρίτιδες αυτοάνωσα αθρίτιδες, ας το πούμε, υπάρχουν και άλλα αυτοάνωσα όπως είναι και ο θηροειδής. Και ξέρω ότι πολύ καλά αυτός ο ασθενής που έχει ρευματοειδής πρέπει να ψαχτεί και για τον θηροειδή κατά διαστήματα, μήπως έχει και μια αυτοάνωση θηροειδίτιδα κάποια στιγμή. Δηλαδή, λέμε ότι εφόσον αυτό το νόσημα, αυτή η ασθένεια έχει καταταχθεί στην κατηγορία των αυτοάνωσων, με το ίδιο σκεπτικό, εφόσον εδώ το ανοσοποιητικό πολεμά, αν θέλεις, τον εαυτόν του, μπορεί όπως πολεμά τον εαυτόν του στα θέματα των αρθρώσεων, να τον πολεμήσει και στο θηροειδή και κάπου αλλού. Άρα αυτή είναι η προσέγγιση. Πάλι το απλοποιώ για να είμαστε κατανοητοί, χωρίς να σημαίνει ότι επιστημονικά αυτό που λέω είναι απόλυτα σωστό. Όμως έτσι θέλω να το αντιλαμβανόμαστε. Και εδώ
με τη συνοσηρότητα πάλι η αντιμετώπιση, γιατί θα πάμε σιγά σιγά και στη θεραπεία, μπορεί με μια θεραπεία να αντιμετωπίζουμε δύο ασθένειες, αφού η αιτία είναι η αυτοάνωση ή το αυτοάνωσο πρόβλημα. Υπάρχει αυξημένος κίνδυνος. Όταν υπάρχει κάποιο ρευματοειδή, υπάρχει αυξημένος κίνδυνος και κάποιο άλλο νόσημα, όπως είναι η οστεοπόρωση. Είναι ένας ξεχωριστός παράγοντας για την οστεοπόρωση. Που αντιμετωπίζονται ρευματοειδείς δεν σημαίνει ότι θα εξαλείψει και αυτό τον κίνδυνο της οστεοπόρωσης. Σίγουρα όμως, όταν την αντιμετωπίζουμε καλά και υπάρχει ύφεση του νοσήματος και δεν υπάρχει φλεγμονή, μπορούμε να αντιμετωπίσουμε κάποια άλλα συνοσιολότητες, όπως είναι ο αυξημένος καρδιαγγειακός κίνδυνος που υπάρχει λόγω της φλεγμονής. Δηλαδή, οι ασθενείς μας μπορεί να έχουν μια αθληματική νόσο πιο νωρίς από κάποιον άλλον και επίσης το έχουμε αυτό υπόψη μας και τον στέλνουμε τον ασθενή για έλεγχο αρκετά συχνά. Ωραία. Έχουμε τους πρώτους δύο τηλεθεατές να πάρουμε δύο ερωτήματα. Πρώτα είναι η κυρία Έρσα. Καλησπέρα, κυρία Έρσα. Να ακούσουμε το δικό σας ερώτημα. Θα ήθελα να σας συγχαρώ για το ωραίο σας πρόγραμμα. Ευχαριστούμε, κυρία Έρσα. Και είναι αυτό που λέει η κυρία Μαρία, τις διάφορες ασθένειες της αθλητικής, όπου έχουμε κλειδώσεις, παίζει μεγάλο ρόλο. Και κάθε αθλητικά έχει και τη θεραπεία της. Ναι. Ευχαριστούμε για την βοήθεια που δίνετε στη γιατρό να μας πει. Να πω ότι δεν είναι κληρονομικό. Είναι από τις διάφορες κουράσεις που δουλεύουμε σκληρά. Εδώ τον μπλέξαμε λίγο, γιατί από ό,τι κατάλαβα εγώ τουλάχιστον, αυτό το νόσημα για το οποίο αναφερόμαστε δεν έχει να τα κάνει τόσο με την κόπωση ή το χτύπημα σε κάποια άρθρωση. Έχει να κάνει, όπως εξηγούσαμε, με τα αυτοάνοσα, που η αιτία ακόμη δεν έχει βρεθεί, αλλά να δούμε τη θεραπεία στην πορεία. Ευχαριστούμε την κυρία Έρσα. Πάμε στον κύριο Μιχαλάκη. Καλησπέρα, κύριε Μιχαλάκη. Καλησπέρα σας. Σας ακούμε. Να σας συγχαρώ πρώτα για το ωραίο πρόγραμμα σας που μεταδίδετε. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω την γιατρό. Εγώ είχα έναν ακτιδένο όταν ήμουν 17-18 χρονών, έσπασα επιγονατίδα. Μπορεί να δημιουργήσω ρευματίδιο ήδη αθλήτητα. Και δεύτερον, αν μπορεί να μου πει τα συμπτώματα που μπορεί να έχω σε τέτοια περίπτωση. Είπαμε τα πριν, αλλά να ξαναπούμε, κύριε Μιχαλάκη. Μου ευχαριστώ πολύ. Πάμε στην κυρία Έλενα. Κυρία Έλενα, σας ακούμε. Βιάζομαι λίγο για να προλάβουμε να πούμε για τις θεραπείες. Ακούμε την κυρία Έλενα. Ναι, θέλω να ρωτήσω, υπάρχουν κάποια φάρμακα για μορφή αρθρίτος, δεν ξέρω αν είναι ρευματοειδή, τα οποία μπορούν να προκαλέσουν βλάβη στο στομάχι και στα έντρα, και αν μπορεί να μας πει γιατρός ποια είναι. Αντιλαμβάνομαι στα αγγλικά, έχουν τα αρχικά NSAID. Ναι. Πολύ καλή ερώτηση. Ευχαριστούμε την Έλενα. Λοιπόν, μαζέψαμε και η κυρία Έρσα. Είναι αυτό που λέμε να έχει υπερδέψει την οστεοαθρίτιδα, που είναι η αθρίτιδα της καταπώνησης, των τραυματισμών, της γύρανσης, των πολλοχρόνων, των τραυματισμών και ούτε καθεξής. Δεν είναι ρευματοειδής, είναι κάτι άλλο και διαφορετικό. Υπάρχει διαφορετική αντιμετώπιση. Σωστός. Και ο κύριος Μιχαλάκης έσπασε την επιγονατίδα, λέει, μπορεί να... Το οποίο πάρει τραυματισμούς, έφερε την οστεοαθρίτιδα πιο νωρίς. Δεν είναι αυτό που λέγαμε πρώτης όψης. Τώρα δεν κάνουμε ιατρική από την... Ναι. Θα κάτσει ο κ. Μιχαλάκης και να πει δεν έχω πρόβλημα. Παίρνουμε το ερώτημα σας, το υποβάλλουμε σαν γενικό και απαντάει γιατρός μας. Λοιπόν, σίγουρα, η κυρία Έλενα, τα φάρμακα που χρησιμοποιούνται, λέει. Εντάξει, κυρία Έλενα, μιλάει για τα μη στροδιά αντιφλεγμονώδη, τα NSAID που λέει, που εντάξει, είναι η πρώτη γραμμή. Είναι από τις πρώτες γραμμές στην αντιμετώπιση της αθρίτιδας ή την οστεοαθρίτιδα και κάποιες φορές τη ρευματοειδή για την αντιμετώπιση του πόνου και της φλεγμονής. Είναι παροδική θεραπεία για τη ρευματοειδή. Να το τονίσουμε αυτό, δεν το δίνουμε συνέχεια και παρατεταμένα, επειδή όντως υπάρχουν κάποιες παρενέργειες, όπως είναι η εξέλκωση του στομάχου ή του έντερο και να έχουν κάποιες αιμορραγίες, αλλά και κίνδυνο στην πίεση. Εδώ μπορούμε να πούμε ότι μπορεί να δίνονται προστασίες για το στομάχι προληπτικά. Πριν ληφθούν αυτά τα φάρμακα. Θα δούμε όμως, αφού πάμε στις θεραπείες, πώς αντιμετωπίζονται. Έχουμε περίπου ένα δεκάλεπτο για να πούμε για τις θεραπείες. Λοιπόν, για τις θεραπείες τώρα, να πούμε ότι είναι χρόνια νοσήματα. Άρα, όταν ξεκινάμε τη θεραπεία, αυτό πρέπει να καταλάβει ο ασθενής ότι θα το συνεχίσει και μάλλον θα είναι και εφόρου ζωής. Υπάρχουν περιπτώσεις που μπορούμε να σταματήσουμε και να δοκιμάσουμε και να δούμε πώς πάει ο ασθενής χωρίς τη θεραπεία, αλλά συνήθως θα τα πάρει
εφόρου ζωής. Είναι ανοσοκατασταλτικά φάρμακα που έρχεται και τροποποιεί το νόσημα. Λέμε ότι αυτή την άμυνα την τροποποιούμε λίγο για να μην κάνει τόσο μεγάλες επιθέσεις στον εαυτό του και να κοιμηθεί το νόσημα. Αυτά είναι συμβατικά μας τα φάρμακα, είναι η πρώτη μας γραμμή που δίνουμε, που θέλουν έλεγχο όμως. Δηλαδή δεν εννοώ ότι ένα φάρμακο. Τι παρενέργειες έχουν αυτά τα φάρμακα, γιατί πρέπει να προσέξουμε? Συνήθως. Γιατί μιλάμε για φάρμακα παρατεταμένης διάρκειας. Άρα αυτό από μόνο του πρέπει να μας. Το πρώτο και κύριο είναι οι λοιμώξεις. Δηλαδή, όταν πειράζουμε την άμυνα και τη μειώνουμε, σημαίνει ότι μπορεί να είναι πιο επιρρεπή σε κάποια λοιμώξη. Άρα, δίνουμε οδηγίες στον ασθενή ότι θα τις πάρεις μεν, αλλά θα υπάρχει καλή υγιεινή. Δεν χρειάζεται μάσκα ή προφύλαξη να μην αγγίζουμε κανέναν, αλλά θα υπάρχει καλή υγιεινή, που σημαίνει πλύσιμο χεριών, να έχουμε το δικό σου μαχαιροπύρου, να μην μοιράζουμε. Συνήθως με μικρά παιδάκια είναι το θέμα. Να μην φταρνίζονται και να μην βήχουν στο πρόσωπο του άλλου και πλύσιμο χεριών πάλι. Αυτό. Από εκεί πέρα, όταν θα αρρωστήσει και θα αρρωστήσει, είναι φυσιολογικό να μην πανικοβάλλονται. Δίνουμε κάποιες οδηγίες και εκεί, σταματάμε λίγο την θεραπευτική αγωγή για κάποιο διάστημα και ίσως κάποιες φορές χρειάζεται να παίρνει αντιβίωση, αν εξελιχθεί ή όχι σε κάποια μικροβιακή λίμωξη. Ας κάνουμε μια ανωτελεία, γιατί αφήσαμε 2 τηλεθεατές στο stand-by και περιμένουν. Αφού ρωτήσω όμως πρώτα αυτό με την υγιεινή καθαριότητα κλπ., εφόσον μιλάμε για μακροχρόνιες θεραπείες, θα πρέπει να γίνει τρόπος ζωής πριν. Ιδιαίτερα για κάποιον ο οποίος το πρόβλημα του είναι από το ανοσοποιητικό, το οποίο κατά καιρούς θα καταστέλλεται το ανοσοποιητικό του, είναι λογικό ότι πρέπει να προσέχει πλέον. Αυτό το πάρουμε σαν πάλι γενική αρχή. Πάμε στην κυρία Μαρία, πολύ σύντομα, έτσι να μην την αφήσουμε να περιμένει. Κυρία Μαρία, καλησπέρα. Ναι, καλησπέρα σας. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Πέστε μας το έτσι. Κοιτάξτε, γιατρέ, εγώ ξύζουμε συνέχεια στα πόδια. Όπως που να σε τσιμπούν κάτι. Φαγούρα στα πόδια, αν έχει σχέση με το θέμα μας. Κουρασμένα πόδια και το πρωί και μετά. Μάλιστα. Και συνέχεια θέλω να ξύζουμε στα πόδια. Και τα νιώθω βαρετά. Και βαρετά. Εντάξει, κυρία Μαρία, θα το απαντήσουμε ακόμη μία τηλεθεάτρια. Δεν έχω συγκρατήσει το όνομα. Η επόμενη. Κυρία Πέρκα, καλησπέρα. Ναι, καλησπέρα. Σας ακούμε. Θα ήθελα να ρωτήσω κάτι των γιατρών. Παρουσιάζω κάποια συμπτώματα. Δεν ξέρω ακριβώς αν είναι ρευματοειδή αρθρίτιδα. Βασικά παρουσιάζω κόπωση γενικά. Δηλαδή να μην έχω όρεξη να κάνω τις δουλειές που έκανα πριν. Και το πιο σημαντικό είναι ότι αδύνατο γενικά στα άκρα μου όταν πάω να πιάσω κάτι. Δεν μπορώ να τα κρατήσω. Γενικά όταν πάω να σηκωθώ, νιώθω μια αδυναμία που πολλές φορές πέφτω και κάτω. Νιώθω μια αδυναμία γενικά στα άκρα. Ευχαριστούμε πολύ. Ναι. Κάποιο ρευματισμό μέσα στις αρθρώσεις μου. Νιώθω βασικά το συγκεκριμένο. Ωραία. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, εδώ περιγράφηκαν κάποια συμπτώματα. Απλώς να ρωτήσουμε αν έχουν σχέση με την αρθρίτιδα. Το πρώτο είναι φαγούρα έντονη, κουρασμένα και βαρετά πόδια. Έχει σχέση με το θέμα μας? Θα έλεγα όχι. Εκ πρώτης όψεως όχι. Όχι, ναι. Το δεύτερο είναι κόπωση γενική. Η διαφορά πέραν της κόπωσης που είπαμε ότι είναι η αδυναμία στα άκρα, αν αυτό δίνει κάτι περισσότερο. Ναι, αδυναμία θα μπορούσε να είναι κάποιο σύμπτωμα. Αυτό θα έλεγα ότι η δεύτερη ασθενής, η κυρία Πέρκα, αν δεν κάνω λάθος, θα πρέπει να το ψάξει. Εδώ ψάχνετε περισσότερο. Και από τη φωνή κατάλαβα ότι μιλάμε για πιο νεαρή κοπέλα. Μιλάμε για μια νεαρή. Ναι. Πλησιάζει, χωρίς να σημαίνει οτιδήποτε. Απλώς λέμε ότι αυτού του είδους τα συμπτώματα θα μπορούσαν να μας βάλουν σε μια ταλαιπωρία, να πάμε στον γιατρό μας να πάρουμε μια πιο ξεκάθαρη θέση. Λοιπόν, έχουμε μείνει 5 λεπτά να πάμε στις θεραπείες. Είπαμε για τις πρώτες θεραπείες με στεροειδή αναλγητικά. Τα νοσοτροποποιητικά του νοσήματος, νοσοτροποποιητικά φάρμακα. Αλλά να κλείσουμε και να λέγουμε ότι δεν είναι μαύρα τα πράγματα. Υπάρχει εξέλιξη στη ρευματοειδή αρθρίτιδα. Ειδικά τα τελευταία 20 ετία έχουμε κάνει άλματα. Υπάρχουν καινούργια φάρμακα, δεν είναι βιολογικοί παράγοντες. Τι εννοούμε βιολογικούς παράγοντες? Αυτοί χρησιμοποιούν μια εξελιγμένη τεχνολογία, την ανασυνδυασμένο DNA, κάνοντας αντισώματα εναντίον κάποιων ειδικών κυτοκινών ή υποδοχής που θεωρούνται ευθύνονται ή έχουν μέρος και ρόλο στην παθογένεια της ρευματοειδής. Οι πιο στοχευμένες θεραπείες δηλαδή. Είναι ενέσιμες αυτές. Υπάρχουν ενδοφλέβειες και υπάρχουν και ενέσιμες που γίνονται υποδόρια στην κοιλιά ή στο μυρό ή κάπου αλλού. Και με αυτά τα φάρμακα μπορώ να πω ότι ειδικά με αυτά έχουμε πλήρη ύφεση σχεδόν σε
ένα μεγάλο ποσοστό των ασθενών. Γίνονται περιοδικά αυτά τα φάρμακα? Γίνονται περιοδικά. Κάποιες γίνονται κάθε 2 εβδομάδες, άλλες γίνονται μια φορά το μήνα, εξαρτάται το ποιο είδος. Και κρατάνε σε ύφεση το πρόβλημα? Κρατάνε σε ύφεση το πρόβλημα. Την ίδια ώρα, με τη δράση του αυτού τη υποδοχή, μειώνουν και τη δράση του ανοσοποιητικού συστήματος ή δεν έχουν σχέση? Υπάρχει μια ανήπια ανασοκαταστολή, δηλαδή μειώνουν τη δράση του ανοσοποιητικού. Πάλι θα πρέπει να προφυλάσσεται ο ασθενής από λοιμώξεις. Συνήθως λέμε ότι πρέπει να εμβολιάζεται και κάθε χρόνο. Το εμβόλιο τα τυπικά και του πνευμονιόκοκκου. Και υπάρχει και ένα εργαστηριακό έλεγχο ότι θα πρέπει να γίνει αναλόγως από τη θεραπεία που παίρνει, είναι ένα μήνα, δίμηνο. Αυτό είναι το λίγο η ταλαιπωρία της κατάστασης, ότι πρέπει να ελέγχεται ο ασθενής. Για τα ένζημα του σηκωτιού και τέτοια. Τα ένζημα του σηκωτιού, τα νεφρά και τόσο, τα ένζημα του σηκωτιού κυρίως και το αίμα του. Μπορεί να επηρεάσουν τα νεφρά του. Οπωσδήποτε παίρνουν σοβαρά φάρμακα για μεγάλα χρονικά διαστήματα για να δούμε αν επηρεάζουν κάπου αλλού. Όμως η διαφορά αυτών με τα συμβατικά φάρμακα είναι ότι εδώ έχουμε πιο μεγάλες περιόδους ύφεσης. Είναι πιο στοχευμένες θεραπείες, άρα έχουμε καλύτερα αποτελέσματα. Βασικά. Έχουν παρενέργειες? Υπάρχουν παρενέργειες. Είναι αυτά που είχαμε αναφέρει και πριν, όπως είναι οι λοιμώξεις. Κυρίως είναι αυτά, θα λέγαμε. Στο μάχη τέτοια? Στο μάχη όχι τόσο, αλλά αυτό το καλό δεν έχουμε ένα πειρασμένο να κάνουν έλκος ή θέμα με το έντερο, όπως έχει αναφέρει και η προηγούμενη κυρία. Θα έλεγα ότι πλέον έχουμε μεγάλη εμπειρία και είναι αρκετά αθώα και ασφαλής. Άρα εδώ μπορούμε να πούμε ότι στους ασθενείς οι οποίοι μας έχουν παρακολουθήσει απόψε ότι μιλάμε για ασθένεια η οποία θέλει συνεχή θεραπεία εφόρου ζωής. Δεν θα πούμε ότι τελειώσαμε με αυτό το πρόβλημα. Όχι. Ο στόχος του γιατρού είναι και του ασθενούς να μεγαλώσει τις περιόδους ύφεσης του προβλήματος και να το παρακολουθούν ώστε να μην έχουμε εξέλιξη και επιδείνωση των προβλημάτων που περιγράψαμε στις αρθρώσεις και παραμορφώσεις και τέτοια. Να είναι λειτουργικός. Υπάρχει κάποια άλλη θεραπεία ή κάτι στα σκαριά που μπορούμε να περιμένουμε στο μέλλον? Υπάρχει συνέχεια εξέλιξη στη ρευματολογία. Υπάρχουν καινούργια φάρμακα, υπάρχουν και φάρμακα αυτές οι βιολογικές που είναι ενέσιμες που θα βγουν σε μορφή χαπιών. Υπάρχουν αυτά που θεωρούνται και πιο αθώα όσον αφορά τις παρενέργειες. Άρα αυτό που τώρα υπάρχει σε βιολογικοί παράγοντες που έχουμε πει σε ενέσιμα, παίζει να βγει και σε δισκία σε κάποια φάση. Σε δισκία σε κάποια φάση. Υπάρχει ήδη ένα που το λέμε έτσι, βιοσυνθετικό, είναι κάτι μεταξύ βιολογικό και το συνθετικό τα δισκία, που ήδη υπάρχει στην αγορά, θα κυκλοφορήσει κάποια στιγμή πιστεύω και στην Ευρώπη, άρα αναμένουμε και πολλά άλλα. Άρα να αφήσουμε ένα ελπιδοφόρο και αισιόδοξο μήνυμα ότι η επιστήμη το παλεύει. Βέβαια. Εξακολουθεί να μην έχουμε βρει την αιτία, αλλά βρέθηκαν τρόποι να μεγαλώσουμε τις περιόδους ύφεσης. Φτάσαμε σιγά σιγά στο τέλος της εκπομπής μας. Θέλετε να προσθέσουμε κάτι άλλο πριν κλείσουμε? Μια συμβουλή προς τον κόσμο ή κάποια δική σας παρέμβαση? Θα έλεγα ότι ο κόσμος να ενημερώνεται το τι είναι ρευματοπάθεια και να μην το παρεξηγήσει και να πει ότι δεν μπορεί να με προσβάλλει εμένα επειδή είμαι μικρός ή είμαι νέος ή οτιδήποτε. Αυτά τα δύο σημεία θα έλεγα να τονίσω. Να ενημερώνεται και να ξέρει πού πρέπει να πάει, αν πρέπει να πάει στο ρευματολόγο ή όχι. Άρα, εγώ θα κλείνα λέγοντας ότι εάν κάποιος έχει την ατυχία, αφού δεν μπορεί να το προλάβει, ναι. Είναι θέμα στατιστικού πλέον δεδομένου να του συμβεί αυτή η ασθένεια, με την έγκαιρη διάγνωση, και εδώ πρέπει να κρατήσουμε, δεν χάνουμε τίποτε, να πάμε στον γιατρό και μακάρι μας πει ήρθες άδικα, αλλά η έγκαιρη διάγνωση είναι τεράστια σημασία εφόσον υπάρχουν πλέον τα φάρμακα με τα οποία ο ασθενής έχει μεγάλες περίοδους ύφεσης, εάν το προλάβει και δεν αρχίσουν οι αρθρώσεις του να παραμορφώνονται, να δημιουργούν προβλήματα, τότε μπορεί να έχει μια φυσιολογική ζωή και η επιστήμη χτίζει συνεχώς νέες μεθόδους αντιμετώπισης που θα έχουμε σύντομα, ελπίζω, καλύτερα ακόμη φάρμακα για την αντιμετώπιση. Να πω πριν κλείσω ότι η εκπομπή μας θα μπορείτε από αύριο να την δείτε και στο Υγεία for You. Είναι μια σελίδα, ένας ιστότοπος όπου μπορεί ο καθένας να τον επισκεφτεί, είναι του σταθμού μας και μπορεί να δείτε τις εκπομπές που παρουσιάζουμε όποτε ώρα και όποια ώρα της ημέρας θέλετε. Άρα υγεία4you.com μπορεί να δείτε αυτή την εκπομπή. Να ευχαριστήσω την Μαρία τη Μεταξά που ήταν μαζί μας και μας παρουσίασε το δικό της θέμα και απάντησε και τις ερωτήσεις των τηλεθεατών. Ευχαριστούμε και όλους εσάς που μείνετε μαζί μας μέχρι και αυτή την ώρα. Από όλους εμάς στο Capital, ευχές για ένα όμορφο βράδυ.